Παιδιά, Ντόνις εδώ και σήμερα θα παίξουμε Minecraft στο tablet. Το κανονικό το Minecraft, όχι servers, γιατί κάτι είναι και το version. Θέλω να φτιάξω πολλούς servers και θα φτιάξουμε ένα δικό μας. Εμείς τώρα θα πω όμως έτσι πως είναι λογικά, με την terrain. Βλέπετε, done. Καμία διαφορά. Λιγουλάκι έχει από πάνω εκεί που μας πόναρε. Βλέπετε εδώ και τα settings από εδώ πέρα. Ας δούμε ένα εδώ creative. Got the game. Και θα σας δείξω μερικά πράγματα. Όπως βλέπετε είμαι και λίγο άρρωστος. Όχι όπως βλέπετε. Πονάει το κεφάλι μου και αυτά. Συγγνώμη κιόλας. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Έχω αρρωστήσει. Αρχίσα τα σχολεία σε λίγες μέρες. Δεν θα μπορώ να κάνω πολλά βίντεο να το ξέρετε αυτό. Οπότε ναι. Και εγώ δεν θα έχει label check. Για να το βάλετε οπότε εδώ. Armor. Οπότε το γι' αυτό και είστε full. Υπάρχουν διάφορα mobs. Βλέπετε αν αλλάξω πίσω. Βλέπετε αγγελικά. Απλώς για τώρα μιλάω, αλλά μπορώ να κάνω κάτι. Συγγνώμη, με άρεσες πολύ. Είμαι τόσο άρρωστος. Έφτασα στο εδώ. Τόσο άρρωστος πήκα. Ναι, οπότε συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε όπως είπα. Πάρουμε μερικά mobs.